Γεια σας φίλοι μου, είμαι ο Δημήτρης και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο. Σήμερα σε αυτό το βίντεο θα δούμε με ποιον τρόπο μπορούμε να διαμορφώσουμε έναν σκληρό δίσκο στον υπολογιστή μας. Υπάρχουν 4 τρόποι οι πιο διαδεδομένοι για να ανοίξουμε τη διαχείριση δίσκων. Ο πρώτος τρόπος είναι να κάνουμε δεξί κλικ στο εικονίδιο των Windows κάτω αριστερά. Αυτός είναι και ο πιο εύκολος τρόπος. Ο δεύτερος τρόπος είναι να κάνουμε αναζήτηση στην αναζήτηση του Windows. Πατάμε επάνω και γράφουμε εκτέλεση. Εμείς το έχουμε έτοιμο και το πατάμε. Όταν ανοίξει η εκτέλεση, στο άνοιγμα γράφουμε αυτή την εντολή και πατάμε στο OK. Βλέπουμε εδώ πέρα μας έχει ανοίξει η διαχείριση του υπολογιστή και πάμε να κάνουμε κλικ στη διαχείριση δίσκων που είναι πιο κάτω. Ο τρίτος τρόπος είναι να κάνουμε αναζήτηση στην μπάρα των Windows. Γράφουμε πίνακας ελέγχου ή Control Panel και μας εμφανίζεται. Εμείς βέβαια έχουμε δημιουργήσει μια συντόμευση στη γραμμή εργασιών. Όταν σας ανοίξει ο πίνακας ελέγχου και είναι κάπως διαφορετικός, μπορείτε να το αλλάξετε σε αυτό που βλέπετε τώρα επιλέγοντας στην προβολή κατά και επιλέγοντας μεγάλα εικονίδια για να προβάλλετε το κλασικό μενού του πίνακα ελέγχου. Στη συνέχεια κάνουμε κλικ στα εργαλεία διαχείρισης και μετά κάνουμε κλικ στη διαχείριση υπολογιστή. Ο τέταρτος τρόπος είναι να κάνουμε δεξί κλικ εκεί που λέει αυτός ο υπολογιστής και να κάνουμε κλικ στο διαχείριση. Όταν ανοίξει το πρόγραμμα θα δούμε κάποια διαμερίσματα του σκληρού μας δίσκου. Το πρώτο διαμέρισμα είναι διαμέρισμα συστήματος που λέγεται EFI. Από τα αρχικά των λέξεων Extensible Firmware Interface ή αλλιώς ESP που χρησιμοποιείται από τον υπολογιστή μας και προσκολάται στο UEFI Unified Extensible Firmware Interface. Κατά την εκκίνηση ενός υπολογιστή το υλολογισμικό UEFI φορτώνει αρχεία που είναι αποθηκευμένα στον ESP. Ένα ESP περιέχει τον bootloader ή τα kernel images, την εικόνα του πυρήνα για όλα τα λειτουργικά συστήματα που είναι εγκατεστημένα και περιέχονται σε άλλα διαμερίσματα. Επίσης φορτώνονται και τα προγράμματα οδήγησης, οι κλασικοί drivers που εκτελούνται από το υλολογισμικό κατά την εκκίνηση. Θα μπορούσαμε να αναφερόμαστε ώρες σε τεχνικά θέματα, αλλά δεν είναι ο σκοπός του βίντεο αυτός. Γι' αυτό το λόγο θα μείνουμε ως απλοί χρήστες ώστε να ξέρουμε τα βασικά. Το επόμενο διαμέρισμα είναι ο δίσκος SE, ο οποίος περιέχει όλα τα αρχεία του λειτουργικού. Το διαμέρισμα D το έχουμε δημιουργήσει εμείς. Το επόμενο διαμέρισμα είναι το διαμέρισμα αποκατάστασης, το οποίο περιέχει κάποια μικρά αρχεία για την αποκατάσταση του συστήματος. Ορισμένοι υπολογιστές μπορούν να περιέχουν και άλλα διαμερίσματα αποκατάστασης, όπως το Windows RE, από τα αρχικά Windows Recovery Environment, όπου συνήθως το δημιουργούν ορισμένοι κατασκευαστές ηλεκτρονικών υπολογιστών, όπου συνήθως αποθηκεύουν και μέσα σε αυτό ένα σκιώδες αντίγραφο του λειτουργικού, δηλαδή ένα διαμέρισμα αποκατάστασης με όλα τα απαραίτητα διαμερίσματα. Έφτασε η ώρα να δούμε τον τρόπο με τον οποίο θα διαμορφώσουμε ένα στικάκι. Όταν εισάγουμε ένα καινούριο στικάκι στη θύρα USB, συνήθως είναι αδιανό και δεν έχει εκχωρημένο χώρο καθόλου. Πάμε να συνεχίσουμε να δούμε αυτά που πρέπει να ξέρουμε. Επίσης, ο πιο απλός τρόπος για να διαμορφώσουμε ένα δίσκο είναι να κάνουμε δεξί κλικ επάνω και να πατήσουμε το διαμόρφωση και μετά να κάνουμε κλικ στο εκκίνηση. Πάμε να δούμε τώρα με ποιον τρόπο μπορούμε να διαμορφώσουμε το δίσκο μας με το πρόγραμμα των Windows διαχείριση δίσκων. Κάνουμε δεξί κλικ επάνω στο μη εκχωρημένο χώρο και επιλέγουμε το νέο απλό τόμος και ύστερα ακολουθούμε τις οδηγίες του προγράμματος.
Κάνουμε κλικ στο επόμενο. Πατάμε στο επόμενο. Πατάμε στο επόμενο. Η επόμενη επιλογή είναι να επιλέξουμε το σύστημα αρχείων. Το πρόγραμμα ως προεπιλογή έχει το FAT32 για λόγους εξοικονόμησης χώρου. Το μέγεθος μονάδας εκχώρησης δεν μας ενδιαφέρει και το αφήνουμε ως προεπιλογή. Στην ετικέτα τόμου μπορούμε να δώσουμε ένα δικό μας όνομα, το οποίο μας αρέσει. Μπορούμε επίσης να επιλέξουμε και σύστημα αρχείου NTFS. Οι διαφορές στην επιλογή του συστήματος αρχείων δεν είναι ώρα να την αναφέρουμε αυτή τη στιγμή. Και πατάμε στο επόμενο. Το πρόγραμμα σας δίνει ακόμα μία ευκαιρία ώστε να διαβάσετε τις ρυθμίσεις που έχετε κάνει και αν συμφωνείτε να πατήσετε στο τέλος. Εάν όχι, πάμε στο πίσω. Συγχαρητήρια! Μόλις δημιουργήσαμε το πρώτο μας διαμέρισμα. Εάν προσέξατε από κάτω, το όνομα storage που δώσαμε στον τόμο έχει κεφαλαία γράμματα. Εμείς δώσαμε πεζά. Αυτό σημαίνει ότι το σύστημα αρχείων FAT32 δεν υποστηρίζει πεζούς χαρακτήρες, μόνο κεφαλαίους. Εάν θέλουμε να έχουμε πεζούς χαρακτήρες στο όνομα αυτό, επιλέγουμε το NTFS. Επίσης βλέπουμε ότι η συρρήκνωση τόμου σε σύστημα αρχείων FAT32 είναι αδύνατη. Αυτό γίνεται μόνο σε NTFS. Πατώντας δεξί κλικ επάνω στο διαμέρισμα που δημιουργήσαμε, βλέπουμε ότι η συρρήκνωση τόμου είναι ενεργοποιημένη. Όταν μας ανοίξει η καρτέλα συρρήκνωση, βλέπουμε τις επιλογές που έχει. Ο διαθέσιμος χώρος προς συρρήκνωση είναι 4.557 MB. Σε αυτό το σημείο μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα νέο διαμέρισμα στο χώρο που απελευθερώσαμε. Με δεξί κλικ, όπως είδαμε πιο πριν, μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα νέο απλό τόμο. Πατάμε στο επόμενο, ξανά στο επόμενο. Και σε αυτή την καρτέλα μπορούμε να επιλέξουμε το γράμμα της μονάδας δίσκου. Μπορεί να είναι και α και β, μπορεί να είναι και a και b, στα οποία μπορούμε να βάλουμε αφαιρούμενες μονάδες δίσκου. Επιλέγουμε σύστημα αρχείων. Και δίνουμε μία ετικέτα τόμου. Πατάμε στο επόμενο, διαβάζουμε τις οδηγίες ότι τα έχουμε κάνει όλα σωστά και πατάμε στο τέλος. Υπάρχουν φορές που ορισμένα στικάκια δεν μπορούν να διαμορφωθούν με το αυτό το πρόγραμμα, καθιστώντας τα αδύνατον να διαμορφωθούν σε όλον τους το αποθηκευτικό μέρος και δεν μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε. Σε αυτή την περίπτωση, την αναζήτηση γράφουμε CMD ή γραμμή εντολών. Και με δεξί κλικ εκτελούμε τη γραμμή εντολών με δικαιώματα διαχειριστή. Και δίνουμε την εντολή Disk Part. Η επόμενη εντολή που πρέπει να δώσουμε για να δούμε τα διαμερίσματα που υπάρχουν σε αυτόν τον υπολογιστή
είναι η εντολή List Disk και πατάμε στο Enter. Το πρόγραμμα μας δείχνει όλους τους διαθέσιμους δίσκους που υπάρχουν εγκαταστημένοι στον υπολογιστή μας. Στη δικιά μας περίπτωση είναι ο δίσκος 1. Τον καταλαβαίνουμε και από το μέγεθός του. Επιλέγουμε το δίσκο δίνοντας την εντολή Select Disk 1. Το πρόγραμμα μας ενημερώνει ότι ο δίσκος 1 είναι επιλεγμένος. Η επόμενη εντολή που θα δώσουμε είναι η εντολή Clean και πατάμε στο Enter. Αυτή η εντολή θα αναλάβει να κάνει όλη τη δύσκολη δουλειά για εμάς. Θα καθαρίσει το δίσκο από όλα τα υπάρχοντα διαμερίσματα. Το πρόγραμμα μας ενημερώνει ότι η διαδικασία ήταν επιτυχής. Σε αυτό το σημείο μπορούσαμε, αν θέλαμε, να συνεχίζουμε με τις εντολές του Disk Part για να δημιουργήσουμε ένα νέο διαμέρισμα. Αλλά υπάρχει ένα κατεβατό με εντολές που θα σας είναι δύσκολο να τις εκτελέσετε όλες. Η σκληρή δουλειά έχει γίνει και πάμε να επιστρέψουμε ξανά πίσω στο γραφικό περιβάλλον. Ο δίσκος μας πλέον είναι έτοιμος για να δημιουργήσουμε καινούργια διαμερίσματα αν θέλουμε. Σας ευχαριστώ που είδατε το βίντεό μας μέχρι εδώ. Έχει τελειώσει. Εάν σας άρεσε, κάντε ένα like, μια εγγραφή στο κανάλι και πατήστε στο καμπανάκι για να λαμβάνετε τα νέα μας βίντεο. Ευχαριστώ πολύ.